Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε εφέ τείχου, εφέ φθαρμένου τείχου που το λατρεύω και το αγαπώ πολύ. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Και πάμε να φτιάξουμε τον τοίχο. Έχω επιλέξει αυτό εδώ το ριζόχαρτο, το οποίο το σκίζω με το χέρι μου και θα το βάλω σε ορισμένα σημεία. Για μεγαλύτερη επιφάνεια λογικά θα χρειαστούν περισσότερα ριζόχαρτα. Εγώ θα κάνω αυτό το εφέ πάνω σε ένα καμβά 70x1,20. Χρησιμοποιώ κόλλα για ντεκουπάζ, μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε και σε τοίχο επάνω, αρκεί να το ασταρώσετε πρώτα. Και κολλάω το ριζόχαρτο. Δεν με ενδιαφέρει ακριβώς πού, αρκεί να υπάρχει μια υποψία ότι υπάρχει ένα σχέδιο από κάτω. Το αφήνω να στεγνώσει και προχωράω στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι, έχω ανακατέψει χρώμα κυμολίας με ψηλή άμμο για να φτιάξω υφή στο καμβά μου ή στον τοίχο μου. Ανακατεύοντας το χρώμα κυμολίας που είναι ήδη πηχτό με ψηλή άμμο, μπορείτε να πετύχετε πάρα πολύ όμορφες υφές, ακόμα και να κάνετε stencil, να γεμίζετε stencil και να σας κάνει ανάγλυφο. Τα μπονάρω με το μυστρί και μετά απλώνω το χρώμα. Με αυτόν τον τρόπο μου κάνει αναγλυφότητες, τις οποίες εγώ τις χρειάζομαι. Επίσης, εκτός από χρώμα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στόκο, αλλά θα πρέπει να είναι μαλακός. Τώρα πάμε στο εφέ πέτρας, με το οποίο θα γεμίσω το stencil. Έχω επιλέξει ένα stencil, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ για το συγκεκριμένο θέμα. Το εφέ πέτρας είναι ένα πολύ ισχυρό υλικό, το οποίο σας το έχω δείξει ακόμα και σε πάγκο κουζίνας. Δεν χρειάζεται αστάρι από κάτω, ούτε κλείδωμα με κάτι από πάνω. Να ξέρετε ότι αν εφαρμόσετε στόκο για αυτή τη δουλειά, θα πρέπει πρώτα να εφαρμόσετε αστάρι και μετά το στόκο και μετά ξανά να εφαρμόσετε ή χρώμα ή αστάρι από πάνω πριν το βάψετε. Οπότε εγώ έχω επιλέξει το εφέ πέτρας που δεν χρειάζεται όλη αυτή τη διαδικασία. Για να προχωρήσω στο επόμενο βήμα, καλό θα ήταν το προηγούμενο να έχει στεγνώσει. Έχω επιλέξει αυτό εδώ το καταπληκτικό stencil και χρησιμοποιώντας το μείγμα του χρώματος κυμολίας με την άμμο, γεμίζω το stencil και μου δίνει υφή, αλλά όχι πάρα πολύ χοντρή. Δεν είναι παχιά η υφή που μου δίνει. Αυτό θέλω εξάλλου. Το κάνω σε ορισμένα σημεία και όχι παντού. Εδώ φαντάζεστε ότι πρέπει να στεγνώσει πάρα πολύ καλά το stencil για να προχωρήσει στο επόμενο βήμα, έτσι ώστε να ενώσω τα σημεία που είναι ανάγλυφα μεταξύ τους, ταμπονάροντας και απλώνοντας το μείγμα μου. Τώρα που το σκέφτομαι, θα ήταν πιο ωραίο το ριζόχαρτο να είναι λίγο πιο έντονο, αλλά πλέον είναι αργά. Μόλις στεγνώσει πολύ καλά αυτό το βήμα, προχωράω στο βάψιμο. Για το βάψιμο έχω επιλέξει Βουδαπέστη, Σόφια και Βερολίνο. Δεν θα βάψω με πινέλο, αλλά με σφουγγάρι θαλάσσι, το οποίο το έχω βρέξει και το έχω στύψει πάρα πολύ καλά. Αυτό θα είναι το εργαλείο μου για σήμερα. Απλώνω το χρώμα επάνω στην επιφάνεια. Ξεκινάω πρώτα με τη Βουδαπέστη. Εάν το χρώμα μου στεγνώνει εντωμεταξύ, απλά βρέχω το σφουγγάρι μου και το στίβω καλά και συνεχίζω. Προχωράω με τη Σόφια. Στην ουσία θέλω να πλώνει το χρώμα, να μπαίνει το ένα μέσα στο άλλο, χωρίς να χάνω το λευκό που έχω φτιάξει από κάτω. Για να πλώνει το χρώμα μου πιο εύκολα, πρέπει να το διατηρώ βρεγμένο, νοτισμένο, άρα χρησιμοποιώ και ψεκαστήρι. Ένας άλλος τρόπος να πλώσετε το χρώμα είναι να βρέξετε απλά το σφουγγάρι, να το στύψετε, όχι πολύ καλά, να είναι δηλαδή νοπό και να συνεχίζετε να ταμπονάρετε με ό,τι χρώμα έχει απομείνει επάνω. Με αυτόν τον τρόπο
έχετε μια διαφορετική διαφάνεια. Έχω πάρει ένα μικρότερο κομμάτι σφουγγαριού και το μαύρο χρώμα. Εδώ πρέπει να σας πω ότι εάν στο τέλος κάνετε το δεύτερο βήμα που θα κάνω στο τέλος, δηλαδή χρησιμοποιήσετε έγχρωμα κεριά, μπορείτε το συγκεκριμένο βήμα να το παραλείψετε. Εδώ λοιπόν έχω εφαρμόσει μαύρο χρώμα στις άκρες και το ανακατεύω με τη σόφια έτσι ώστε να μαλακώσει. Όμως, εάν δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος θα καταλάβετε ότι μπορείτε να παραλείψετε κάποια βήματα από το βίντεο που βλέπετε. Εδώ είναι η κλασική μέθοδος που κάνουμε την τεχνοτροπία με χρώματα. Η αλήθεια είναι ότι μπορείτε να παίξετε με πάρα πολλούς χρωματισμούς και με διάφορες τεχνοτροπίες. Εγώ σας δείχνω μία από αυτές που μου αρέσει πάρα πολύ. Σόφια, Βερολίνο και Βουδαπέστη ανακατεμένα με βρεγμένο σφουγγάρι θαλάσσης. Βασική προϋπόθεση το λευκό φόντο από κάτω έτσι ώστε να διαφανίζει και να μας δίνει την αίσθηση του κατεστραμμένου. Το σημαντικό είναι όλα τα χρώματα να μπλέκονται μεταξύ τους χωρίς να φαίνονται ξένα. Πρέπει το ένα να μπαίνει μέσα στο άλλο. Τώρα θέλω να ανοίξω κι άλλο το θέμα μου. Θέλω να είναι ακόμα πιο φωτεινό και χρησιμοποιώ βελιγράδι πάλι στο σφουγγάρι θαλάσσης. Όπως βλέπετε δεν έχω χρησιμοποιήσει καθόλου πινέλο. Και επειδή το σφουγγάρι θαλάσσης έχει αυτές τις τρυπούλες, μου δίνει τη δυνατότητα να κάνω πολύ ωραία πράγματα επάνω στο καμβά. Τα μπονάρω πολύ απαλά επάνω στην επιφάνεια και δίνω την αίσθηση ότι το ανοιχτό χρώμα είναι πιο πολύ εξωτερικά παρά εσωτερικά. Δοκιμάστε το και είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφο εφέ. Θα μπορούσε να μείνει ο καμβάς ως έχει, όμως εγώ θέλω να το προχωρήσω λίγο παρακάτω και να σας δείξω τι άλλο μπορείτε να κάνετε. Κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου με βελιγράδι για να φωτίσω περισσότερο το καμβά μου. Στο τέλος θα σας δείξω τι μπορείτε να κάνετε με κερί για να το φωτίσετε. Εδώ όμως το κάνω με χρώμα. Σε όλη την επιφάνεια σχεδόν εφαρμόζω την τεχνική του στεγνού πινέλου με βελιγράδι. Μερικά στένσιλ ακόμα με μαύρο χρώμα, το οποίο δεν το είχα υπολογίσει καλά και μου βγήκε αρκετά σκούρο και δεν μου αρέσει που βγήκε τόσο σκούρο. Υπάρχει όμως τρόπος να το διορθώσω. Ο ένας τρόπος να διορθώσω το στένσιλ είναι πάλι η τεχνική του στεγνού πινέλου με ανοιχτόχρωμο χρώμα από πάνω, πολύ απαλά, έτσι ώστε να φωτίσει και να μην φαίνεται τόσο σκούρο το στένσιλ που έχω κάνει. Εάν εξακολουθεί και σας φαίνεται σκούρο, μπορείτε να κάνετε την ίδια τεχνική παντού. Όμως σας έχω μια πολύ καλύτερη ιδέα έτσι ώστε να παραλείψετε πάρα πολλά βήματα. Αυτό είναι τα χρωματιστά κεριά. Εφαρμόζω διάφανο κερί σε όλη την επιφάνεια. Είτε είναι τείχος, είτε είναι έπιπλο, είτε είναι καμβάς. Κάνω τις σκιάσεις μου με μαύρο κερί σε όποιο σημείο θέλω και σε όποιο σημείο χρειάζεται, θεωρώ ότι χρειάζεται, και με ένα πανί σβήνω όσο χρειάζεται. Στην ουσία παίζω με τη σκιά και το φως. Το αποτέλεσμα, είτε επιλέξετε τον πρώτο τρόπο είτε τον δεύτερο, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο, πιστέψτε με. Για να φωτίσω το καμβά, τον τοίχο ή το έπιπλο, εφαρμόζω λευκό κερί και με αυτόν τον τρόπο γίνονται όλα πολύ πιο φωτεινά. Οπότε μπορείτε να παραλείψετε το βήμα με το στεγνό πινέλο και με τη μαύρη σκίαση γύρω-γύρω. Και πολύ πιο εύκολα στο τέλος με τα κεριά μπορείτε να κάνετε
την ίδια δουλειά με το ίδιο αποτέλεσμα και πολύ πιο εύκολα. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!